Γεια σας gamers, και σήμερα παίζουμε Happy Wheels όπως σας είπα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχει εδώ τα στάδια του παιχνιδιού, αλλά έχει και browse levels, δηλαδή έχουν φτιάξει στάδια άλλοι και τα παίζει όλος ο κόσμος. Παίξουμε πρώτα λίγα κανονικά. Παίξουμε το BMX Park 2. Φαίνεται ωραίο αυτό. Αργεί να μπει λίγο. Μπορεί και να μην μπει καθόλου. Μπήκε. Ναι. Καλό φαίνεται. Α, πάει ο γιος μου. Σόριε. Α, ωραία φίλε, το χέρι μου. Οδηγάει με ένα χέρι ρε φίλε. Θα σκοτωθώ. Δεν έχει χέρια. Κάνει πετάλι με ένα πόδι. Ναι. Ήταν λίγο... Ξέρετε. Πάμε να παίξουμε browse levels. Troll level 1. Θα διαλέξουμε αυτό. Λοιπόν. Τι είναι αυτό? Δεν έγινε τατάρα. Τον έχει πιάσει. Και τον παίρνω. Τον παίρνω. Το ανάποδο πρέπει να γίνει. Πάμε πάλι. Δεν ξέρω τι έγινε. Λογικά δεν πρέπει να πάρω αυτόν, άλλον πρέπει να πάρω για να γιατί αυτός... Γάμο το. Πάρουμε... το μπαμπά και το γιο. Αλλά... πήγαινε πίσω. Να δούμε τώρα. Μη σκοτωθείς. Μπράβο. Ναι. Κάναμε το τάταρα. Πρώτη φορά που το κάνω. Που κάνω τάταρα. Πρώτη φορά. Συγκινήθηκα. Pixel Painter. What the... πρέπει να κάνω κλικς στα κουτάκια. Πρέπει να κάνω κλικ στα κουτάκια. Ναι, επειδή θα πάρει πολλή ώρα, δεν το κάνω. 99% impossible. Θα το δούμε πόσο impossible είναι. Α,
Τι, ακόμη δεν ξεκινήσαμε. Α, για λίγο. Έλα. What the... Okay. Είναι δύσκολο. Πολύ. Ναι. Όχι. Πέτα. Ταταρά. Ναι. Ναι. Βγάλαμε δεύτερο στάδιο. Parkour Extreme. Αυτό ακούγεται καλό. Εγώ δεν πατάω τίποτα. Άλλη μια φορά. What the... Δεν μ' αρέσει. Κι άλλο 99% impossible. Πόσα έχει ρε φίλε. What the... Δεν μπορείς να περάσει δηλαδή. Κοίτα εκεί. Τώρα τις είδα τις μπόμπες. Βγάλουμε γιο. Το βγάλουμε γιο. Δεν θα το βγάλουμε γιο. Pogo go up. Αυτό είναι με Pogo. Λογικά. Πρέπει να μπούμε στο κανόνι. Λοιπόν. Πες μα. Πες γάμο. Τι. Για λίγο. Πες γάμο. Αυτό είναι σπαστικό ρε φίλε. Μόλις πέφτει κάτω λίγο σπάει κατευθείαν αυτός. Χαλάει, πώς να το πω. Δεν ήταν καλό. Το βγάλουμε γιο. Μαλά... Δεν γίνεται. Ναι, εκεί. Εκεί κάτσε. Μη γαμώ το μη μπέφου. Με νευρίασε. Έχουμε μόνο 2 τάταρα. WWE Powerbomb. Ακούγεται καλό αυτό. Πάρουμε πάλι αυτόν. What? Απλά το πιάνεις. Δεν το πιάνεις έτσι και το ρίχνεις έτσι. Περίμενε. Πολύ ωραίο. Ξαφνιάστηκα.
Άλλα 2 WWE θα παίξουμε. Λοιπόν, έχουμε το Sword Throw. Είναι αυτό. Αυτό μου αρέσει. Sword Throw, μου αρέσει. Πάρ' το. Triple kill. What the fuck. Έλα καταρά. Τουλάχιστον να... Πάμε στο άλλο WWE. Να το. Όπα, δεν είναι αυτό. K-set match. Δούμε. What the... RJ. It's game. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, κάντε και ένα comment. Γεια σας.